Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο στον ήρωα της Εθνικής Παλιγγενεσίας, Εμμανουήλ Παπά, τον αρχιταμία της Φιλικής Εταιρείας, ο οποίος στις 23 Μαρτίου του 1821 αναχώρησε μυστικά από την Κωνσταντινούπολη με προορισμό το Άγιο Όρος για να οργανώσει την Επανάσταση στη Μακεδονία. Ο Εμμανουήλ Παπάς υπήρξε μία από τις πιο ηρωικές και συνάμα πιο τραγικές μορφές της Ελληνικής Επανάστασης. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Ο Εμμανουήλ Παπάς γεννήθηκε το 1772 στο χωριό Δοβίστα Σερών. Σήμερα το χωριό αυτό φέρει το όνομά του. Ήταν γιος του Δημήτριου Λεοντή και της Βασιλικής. Ο πατέρας του ήταν ιερέας, οπότε το επώνυμο της οικογένειας μετατράπηκε σε Παπάς. Ο Εμμανουήλ είχε ακόμη 4 αδέλφια και μία αδελφή. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση των βασικών του σπουδών στράφηκε στο εμπόριο. Ξεκίνησε ως έμπορος στις Σέρρες. Εξήγαγε κυρίως αγροτικά προϊόντα που παρήγαγε η έφορη γη των Σερών, κυρίως βαμβάκι και σιτάρι. Το σεραϊκό βαμβάκι ήταν το κορυφαίο εξαγωγικό προϊόν της περιοχής προς την κεντρική Ευρώπη. Ο Παπάς οργάνωσε εμπορικά δίκτυα προς τη Βιέννη και τη Βουδαπέστη, όπου το προϊόν είχε τεράστια ζήτηση για την κλωστιφαντουργία. Εμπορευόταν επίσης δημητριακά, κυρίως σιτάρι καθώς και καπνά. Συνάμα με τις παραπάνω εξαγωγικές του δραστηριότητες, εισήγαγε προϊόντα από την Ευρώπη και την Κωνσταντινούπολη που διέθετε αρχικά στα καταστήματά του στις Σέρρες. Αυτά ήταν κυρίως βιοτεχνικά και βιομηχανικά είδη που δεν παράγονταν στην τοπική αγορά, όπως πολυτελή υφάσματα και έτοιμα ενδύματα από τη Βιέννη και άλλες ευρωπαϊκές πόλεις, καθώς και κοσμήματα και είδη οικιακής χρήσης. Η βασική πελατεία του ήταν η ανερχόμενη αστική τάξη και οι τοπικοί αξιωματούχοι. Σε ηλικία 20 ετών παντρεύτηκε την συντοπίτισσα του Φέδρα, που έμεινε στην ιστορία με το προσωνύμιο Αφέντρα, και ήταν κόρη αρχοντικής οικογένειας της περιοχής. Μαζί δημιούργησαν μία μεγάλη οικογένεια. Αναφορές κάνουν λόγο από 8 έως 12 παιδιά, 8 ή 9 αγόρια και 3 κορίτσια. Τα πρώτα βήματα του Παπά ως τραπεζίτης ήταν άρρηκτα συνδεδεμένα με την εμπορική του κυριαρχία στις Σέρρες και την ικανότητά του να ελίσσεται στην Οθωμανική διοίκηση. Ξεκίνησε λειτουργώντας ως τοκιστής και δανειστής για τους ισχυρούς Τούρκους της περιοχής. Η τεράστια ρευστότητα που απέκτησε από το εμπόριο βάμβακος του επέτρεψε να δανείζει σε Οθωμανούς αγάδες και μπέιδες, οι οποίοι συχνά αντιμετώπιζαν οικονομικές δυσκολίες λόγω του σπάταλου βίου τους. Η πιο σημαντική του επαφή ήταν με τον πανίσχυρο τοπάρχη των Σερών, Ισμαήλ Μπέι. Ο Παπάς έγινε ο προσωπικός του τραπεζίτης και ο οικονομικός του σύμβουλος, κερδίζοντας την απόλυτη εμπιστοσύνη του. Αυτή η σχέση του έδωσε τεράστια πολιτική επιρροή, την οποία ο Παπάς χρησιμοποίησε για να προστατεύσει τους χριστιανούς των Σερών από τις αυθαιρεσίες της Οθωμανικής διοίκησης. Ο Παπάς όμως δεν περιορίστηκε επαγγελματικά μόνο σε τοπικό επίπεδο. Ίδρυσε τραπεζικά γραφεία στην Κωνσταντινούπολη και στη Βιέννη, διευκολύνοντας τις συναλλαγές των Ελλήνων εμπόρων της Διασποράς. Γενικότερα, ως τραπεζίτης και χρηματοδότης, διευκόλυνε την εισαγωγή εξοπλισμού και πρώτων υλών που ήταν απαραίτητα για τις τοπικές βιοτεχνίες. Η τραπεζική του σταδιοδρομία στις Σέρρες έληξε ουσιαστικά με τον θάνατο του τοπάρχη Ισμαήλ Μπέι το 1813. Διάδοχος του τοπάρχη ήταν ο γιος του, ο Ιουσούφ Μπέις, ο οποίος αντίθετα με τον πατέρα του ήταν σπάταλος και άσωτος. Έτσι ο Ιουσούφ δημιούργησε τεράστια χρέη προς τον Εμμανουήλ Παπά. Όταν ο Παπάς ζήτησε επίμονα την αποπληρωμή των δανείων, ο Ιουσούφ, αδυνατώντας να τα επιστρέψει, αποφάσισε να απαλλαγεί μια και καλή από τον δανειστή του.
απείλησε ανοιχτά τη ζωή του παπά και οργάνωσε τη δολοφονία του, αλλά ο παπάς κατάφερε να ειδοποιηθεί εγκαίρος και να γλιτώσει. Τελικά τον Οκτώβριο του 1817 ο παπάς αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τις Σέρρες και την οικογένειά του για να σωθεί, καταφεύγοντας στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί κινήθηκε δικαστικά εναντίον του Ιουσούφ, κερδίζοντας μια θετική για εκείνον δικαστική απόφαση. Παρ' όλα αυτά ο Ιουσούφ του διεμήνυσε ότι θα τον θανάτωνε μόλις πατούσε το πόδι του στις Σέρρες. Έτσι ο παπάς αναγκάστηκε να παραμείνει στην Κωνσταντινούπολη, που συνέχισε τις επιχειρηματικές του δραστηριότητες. Εκείνη ακριβώς τη χρονική περίοδο, το 1817, ο Κωνσταντίνος Παπαδάτος, στενός συνεργάτης του αρχηγού της φιλικής εταιρείας Αλέξανδρου Υψηλάντη, προσέγγισε τον παπά. Ο Παπαδάτος γνώριζε την οικονομική ισχύ και τα πατριωτικά αισθήματα του παπά, οπότε έκανε τις πρώτες του διερευνητικές κρούσεις για τις προθέσεις του σεραίου τραπεζίτη. Η φιλική έπρεπε να είναι απολύτως σίγουρη για την ένταξη νέων μελών στην οργάνωσή τους, οπότε οι επαφές μεταξύ Παπαδάτου και παπά κράτησαν 2 χρόνια. Ο παπάς είχε περάσει όλες τις δοκιμασίες και έτσι την 21η Δεκεμβρίου του 1819 μοιήθηκε επισήμως στη φιλική εταιρεία. Λόγω της εμπιστοσύνης που του είχαν οι φιλικοί, καθώς και ως επιτυχημένος έμπορος και τραπεζίτης, του ανατέθηκαν κρίσιμα καθήκοντα όπως αυτό του αρχιταμεία της φιλικής εταιρείας. Παράλληλα, διετέλεσε ένας από τους 3 ταμείες του Μυστικού Εθνικού Ταμείου που λειτουργούσε από την εποπτεία του Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου. Ο παπάς όμως, εκτός από οικονομικός διαχειριστής, υπήρξε και ένας από τους μεγάλους χορηγούς του αγώνα. Διέθεσε σχεδόν όλη την προσωπική του περιουσία, πάνω από 500.000 δραχμές, για την αγορά όπλων και εφοδίων. Ο Υψηλάντης εκτιμούσε βαθύτατα τον παπά για την ανιδιοτέλειά του, γι' αυτό του ανέθεσε την κρίσιμη αποστολή να ξεσηκώσει τη Μακεδονία με πρώτο στόχο τη Θεσσαλονίκη. Την 22η Φεβρουαρίου του 1821 ο Υψηλάντης αναγκάστηκε να κηρύξει πρόωρα την Επανάσταση, ευρισκόμενος στο Ιάσιο της Μολδαβίας. Έναν μήνα αργότερα, στις 23 Μαρτίου του 1821, ο παπάς έλαβε εντολή από τον Υψηλάντη να ξεκινήσει την Επανάσταση στη Μακεδονία. Κυριολεκτικά κάτω από την μύτη των Οθωμανών, ο παπάς φόρτωσε ένα πλοίο, το Καλομήρα, με όπλα και πολεμοφόδια, όλα αγορασμένα με δικά του έξοδα. Το Καλομήρα ήταν ένα δικάταρτο σκάφος τύπου μπρίκι. Αυτά τα πλοία ήταν πολύ διαδεδομένα τον 18ο και τον 19ο αιώνα, ιδίως στην ελληνική ναυσιπλοεία, και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους ήταν η ταχύτητα και η ευελιξία. Τα πλοία αυτά χρησιμοποιούνταν και για εμπορικούς και για πολεμικούς σκοπούς. Πλειοκτήτης και καπετάνιος του πλοίου αυτού ήταν ο Αντώνιος Βυσβίζης. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να κάνω μία σύντομη παρέκβαση, αλλά ενδιαφέρουσα νομίζω, σχετικά με τον Βυσβίζη. Ο Αντώνιος Βυσβίζης καταγόταν από την πόλη Ένος της Ανατολικής Θράκης. Η Ένος ήταν μια σπουδαία πόλη, γνωστή ήδη από την Ηλιάδα, βρισκόμενη στις εκβολές του ποταμού Εύρου, στην ανατολική όχθη του ποταμού. Μετά το 1878 όμως η πόλη αυτή άρχισε να παρακμάζει όταν οι κάτοικοι της εγκαταστάθηκαν στο Δεδέαγατς για να δημιουργήσουν την κατοπινή Αλεξανδρούπολη. Το πλοίο του Βυσβίζη, το Καλομήρα, έφερε 16 κανόνια και ήταν επανδρωμένο με 140 ναύτες. Συμμετείχε ενεργά σε πολλές δράσεις του ελληνικού αγώνα, με κυριότερες στην πολιορκία της Χαλκίδας και ναυτικές επιχειρήσεις στον Παγασετικό κόλπο. Συνάμα λειτουργήσε και ως κινητό στρατηγείο και νοσοκομείο. Ο καπετάνιος του Καλομήρα, ο Αντώνιος Βυσβίζης, σκοτώθηκε τον Ιούλιο του 1822 κατά τη διάρκεια ναυμαχίας στον Εύρυπο. Μετά τον θάνατό του, η σύζυγός του, η θρυλική Δόμνα Βυσβίζη, ανέλαβε τη διοίκηση του Καλομήρα
και συνέχισε να πολεμά, διαθέτοντας όλη την περιουσία της οικογένειας στην Επανάσταση. Αυτή έμεινε στην ιστορία ως η Μπουμπουλίνα της Θράκης λόγω της ηρωικής αλλά και συνάμα τραγικής μοίρας της. Η ιστορία της συνδυάζει τον απόλυτο ηρωισμό και την απόλυτη φτώχεια. Η Δόμνα έγινε καπετάνισσα και διαδέχτηκε τον άντρα της μετά τον θάνατό του. Συμμετείχε σε όλες τις ναυμαχίες, τον Ευωικό και τον Παγασιτικό κόλπο. Ξόδεψε όλη την τεράστια περιουσία της οικογένειας, πάνω από 1.000.000 γρόσια, για την συντήρηση του πλοίου, των 140 ναυτών και των 5 παιδιών της. Όταν τα χρήματα τελείωσαν, πρόσφερε το ίδιο το πλοίο, το Καλομήρα, στην ελληνική διοίκηση για να μετατραπεί σε πυρπολικό. Σε όλη αυτή τη δράση του ζεύγους Βυσβίζη, πάνω στο πλοίο επέβαιναν και τα 5 ανήλικα παιδιά της οικογένειας. Η Δόμνα έδωσε τα πάντα στον αγώνα. Τότε αντιμετώπισε την απόλυτη φτώχεια. Δεν είχε ούτε τα απαραίτητα για να θρέψει τα παιδιά της, τουλάχιστον το ένα από αυτά πέθανε από την πείνα. Το βέβαιο είναι ότι ο πρωτότοκος της οικογένειας, ο Θεμιστοκλής, στάλθηκε με ιδιωτική πρωτοβουλία για σπουδές στο Παρίσι. Η Δόμνα Βυσβίζη πέθανε πάμπτωχη και παραγωνισμένη στην Ερμούπολη της Σύρου σε ηλικία 67 ετών το 1850. Κλείνοντας αυτή την σύντομη παρένθεση, ας επιστρέψουμε στη Μακεδονία και στον Εμμανουήλ Παπά. Στις 23 Μαρτίου του 1821 λοιπόν αναχώρησε ο Παπάς κρυφά από την Κωνσταντινούπολη με ένα πλοίο γεμάτο όπλα και πολεμοφόδια, όπως ήδη προαναφέρθηκε. Μετά από ένα περιπετειώδες ταξίδι, το πλοίο κατέπλευσε στο λιμάνι της Μονής εσφιγμένου στο Άγιο Όρος. Η επιλογή της συγκεκριμένης μονής δεν ήταν τυχαία. Ο ηγούμενος, ονόματι Ευθύμιος, ήταν μοιημένος στη φιλική εταιρεία και το μοναστήρι του αποτελούσε το κέντρο των επαναστατικών κινήσεων στην Αθωνική Χερσόνησο. Ο Παπάς πέρασε τον Απρίλιο και το πρώτο 15ήμερο του Μαΐου του 1821 στο Άγιο Όρος, οργανώνοντας μοναχούς και κοσμικούς. Στις 17 Μαΐου συγκάλεσε σύναξη στις Καριές, παρουσία αντιπροσώπων όλων των αγιορείτικων μοναστηριών. Εκεί ο Εμμανουήλ Παπάς ανακηρύχθηκε και επίσημα αρχιστράτηγος και πληρεξούσιος διοικητής της Μακεδονίας. Έτσι στο πρωτάτο των Καριών υψώθηκε η επαναστατική σημαία. Περίπου 1.000 μοναχοί πήραν τα όπλα και σχημάτισαν το πρώτο στρατιωτικό σώμα της Μακεδονίας. Αμέσως μετά ο Παπάς οργάνωσε την προέλαση προς τον ισθμό της Κασάνδρας και τον Πολύγυρο. Εκεί η Επανάσταση είχε ήδη αρχίσει να φουντώνει. Ο στόχος του Παπά ήταν διπλός. Αφενός να δημιουργήσει αντιπερισπασμό στις Οθωμανικές δυνάμεις, οι οποίες είχαν στραφεί εναντίον του Υψηλάντη στη Μολδαβία, και αφετέρου να δημιουργήσει ένα ισχυρό μέτωπο που θα απειλούσε τη Θεσσαλονίκη, την πρωτεύουσα της Μακεδονίας. Σύντομα οι δυνάμεις του Παπά κατέλαβαν την Ιερισσό και τα Μαντεμοχώρια, φτάνοντας μέχρι τα Βασιλικά και το Όρος Ανθεμούντα. Ουσιαστικά ο Παπάς έφτασε στις πύλες της Θεσσαλονίκης μόλις 30 χιλιόμετρα μακριά της, ελέγχοντας το κεντρικό οδικό άξονα της Χαλκιδικής. Η εξέλιξη αυτή προκάλεσε πανικό στους Οθωμανούς της Θεσσαλονίκης. Ο Ιουσούφ Μπέης, ο Τούρκος τοπάρχης της Μακεδονίας, ένδρομος από την προέλαση του Παπά, διέταξε άγριες σφαγές κατά του ελληνικού πληθυσμού της Θεσσαλονίκης και των Σερών. Τότε βρήκε την ευκαιρία να εκδικηθεί και τον Παπά. Φυλάκισε τη σύζυγο και τα παιδιά του, δίμευσε ολόκληρη την περιουσία του και πυρπόλησε το αρχοντικό του στις Σέρρες. Τον Ιούνιο του 1821 όμως ξεκίνησε η αρχή του τέλους. Ο Ιερός Λόγχος, δηλαδή το στράτευμα του Υψηλάντη, ιτήθηκε στο Δραγατσάνι της Ρουμανίας. Ο βασικός λόγος αυτής της ήττας ήταν η ανυπακοή των επικεφαλής των στρατευμάτων του στο σχέδιο μάχης που είχε εκπονήσει ο ίδιος ο Υψηλάντης. Τις ίδιες ημέρες ο εμπειροπόλεμος Μπουλουμπουτ Πασάς της Θεσσαλονίκης ανέλαβε την καταστολή της εξέγερσης στη Μακεδονία. Έτσι ο Παπάς, που πλέον μόνος του είχε το βάρος της οργάνωσης της Επανάστασης στη Μακεδονία, αναγκάστηκε σε αναδίπλωση. Οχυρώθηκε στον ισθμό της Κασάνδρας. Εκεί οι επαναστάτες έσκαψαν μια μεγάλη τάφρο και έστησαν προμαχώνες, μετατρέποντας τη Χερσόνησο σε ένα απόρθητο φρούριο.
Το σημείο που οχυρώθηκαν είναι η σημερινή θέση Πόρτες στη διόρυγα της Νέας Ποτίδεας. Εκεί ο παπάς παρέμεινε όλο το καλοκαίρι του 1821 αποκρούοντας τις Οθωμανικές επιθέσεις. Οι δυνάμεις του αριθμούσαν περί τους 2.500 άνδρες, λαϊκοί και μοναχοί μαζί, αλλά όχι εμπειροπόλεμοι μαχητές. Οι δυνάμεις των αντιπάλων ανέρχονταν στους 14.000 άνδρες που διέθεταν και ισχυρό πυροβολικό. Την περίοδο εκείνη δημιουργήθηκαν και οι πρώτες ρογμές μεταξύ της αγιορείτικης κοινότητας και του παπά. Ξεκίνησε ένας πόλεμος επιστολών όπου ο ένας ζητούσε βοήθεια από τον άλλον, ο ένας κατηγορούσε τον άλλον για στρατηγικά λάθη και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, επήλθε και η άτυπη ρήξη με πολλούς ηγέτες της στερεάς Ελλάδας. Ειδικότερα, οι Αγιορείτες κατηγορούσαν τον παπά ότι λανθασμένα αυτός οχυρώθηκε στη Χερσόνησο της Κασάνδρας, αφήνοντας τη Χερσόνησο του Άθο, επομένως και ολόκληρη τη μοναστηριακή κοινότητα απροστάτευτη. Στην Άμα οι Αγιορείτες τον κατηγόρησαν για αθέτηση της υπόσχεσης του παπά ότι θα τους έστελνε για προστασία 24 πλοία. Η απάντηση του παπά ήταν ότι η Κασάνδρα ήταν το προπύργιο τόσο της Ιθωνίας όσο και του Αγίου Όρους, οπότε εάν η Κασάνδρα έμενε αφύλακτη, τότε κινδύναβε ολόκληρη η Χαλκιδική. Επιπλέον, σχετικά με την ναυτική βοήθεια, ο παπάς ισχυρίστηκε ότι είχε ζητήσει βοήθεια από την επαναστατική κυβέρνηση στην Ύδρα, αλλά εκείνη έπραξε ουδέν. Μόνο λιγοστά βόλια έστειλε για βοήθεια, ενώ ένας τολίσκος ψαριανών υποβοηθούσε την άμυνα στην Κασάνδρα. Συνάμα, ο παπάς επεσήμανε ότι έως τότε μόνο οι μεγάλες αγιορείτικες μονές είχαν συμβάλει οικονομικά στον αγώνα, όπως η Λαύρας Βατοπεδίου, Ιβύρων και Χιλανδαρίου, από 1.250 γρόσια καθεμία, ενώ οι υπόλοιπες από το μηδαμινό ποσό των 20 παράδων η καθεμία. Επομένως, αν όλες μαζί έδιναν ένα μικρό ποσό των κεφαλαίων τους, τότε θα μπορούσαν να ενισχυθεί σημαντικά η άμυνα του Άθο. Μάλιστα, θα πρέπει να επισημανθεί ότι ενώ είχε συμφωνηθεί η λήψη δανείου από τις μονές, χρήματα που θα δίνονταν για την αγορά τροφίμων και πολεμοφοδίων, τα σχετικά έγγραφα δεν υπογράφηκαν από όλους τους εκπροσώπους των μονών, οπότε το δάνειο ποτέ δεν εκταμιεύθηκε. Εν τω μεταξύ, οι Οθωμανοί πίεζαν ολοένα και περισσότερο τους αμυνόμενους στην Κασάνδρα. Τότε ο παπάς έκανε εκκλήσεις προς τους Αγιορείτες να τους στείλουν έστω και ένα κανόνι, έκκληση που δεν εισακούστηκε. Την ίδια περίοδο, το καλοκαίρι του 1821, περίπου 4.000 γυναικόπαιδα πρόσφυγες από τη Χαλκιδική ζήτησαν άσυλο στον Άθο, αναζητώντας τη σωτηρία τους από τις ομότητες των Οθωμανών. Ήταν η πρώτη φορά που παραβιάστηκε το άβατο του Αγίου Όρους. Τότε η Ιερά Κοινότητα ζήτησε από τον παπά να επιτρέψει τη μεταφορά σιτηρών που ήταν αποθηκευμένα στην Κασάνδρα και που ανήκαν σε αγιορείτικα μετόχια. Ο παπάς ανταποκρίθηκε στο αίτημα αυτό παρά τις αντιδράσεις των συντρόφων του, που τον προειδοποίησαν ότι μια τέτοια ενέργεια θα έθετε σε κίνδυνο την επιβίωση των αμυνωμένων στρατιωτών και αμάχων. Οι επιφυλάξεις τους αυτές δυστυχώς επιβεβαιώθηκαν λίγους μήνες αργότερα, όταν η πείνα άρχισε να θερίζει τους άνδρες του παπά το φθινόπωρο του 1821. Πέραν τούτων, ο Εμμανουήλ Παπάς κατηγορήθηκε ακόμη και για τον θάνατο του επικεφαλής της αμυντικής στρατιωτικής άμυνας στον Άθο, του καπετάν Ρίγα. Στα τέλη του Ιουλίου, όλοι οι εκπρόσωποι των μοναστηριών του Αγίου Όρους και οι στρατιωτικοί επικεφαλείς των επαναστατών στην Χαλκιδική συναντήθηκαν στη Μονή Εσφυγμένου για να αποφασίσουν τις κινήσεις τους. Μετά από τη συνάντηση αυτή, ο καπετάν Ρίγας, ο οποίος το προηγούμενο χρονικό διάστημα είχε διαφωνήσει σε πολλά θέματα με τον παπά, βρέθηκε νεκρός. Ο θάνατός του πιθανότατα οφειλόταν σε φυσικά αίτια. Όμως, οι Αγιορείτες κατηγόρησαν τον Εμμανουήλ Παπά ότι εκείνος ευθυνόταν για το θάνατό του. Ουσιαστικά τον κατηγόρησαν ότι δολοφόνησε τον Ρίγα. Φυσικά κάτι τέτοιο είναι σχεδόν απίθανο να συνέβη, αλλά φανερώνει το ρήγμα που είχε επέλθει μεταξύ των δύο πλευρών. Παρά τις δραματικές εκκλήσεις του παπά προς την επαναστατική κυβέρνηση για ενισχύσεις και πολεμοφόδια, η βοήθεια που έφτασε ήταν ελάχιστη και με μεγάλη καθυστέρηση.
καθυστέρηση. Ο παπάς ζητούσε εμπειροπόλεμους άνδρες πλοία να αποκλείσουν τη Θεσσαλονίκη για να μειωθούν οι ροές ενίσχυσης των επιτιθέμενων και πολεμοφόδια για να αντέξει στην πολιορκία. Όμως αυτά που έλαβε ήταν λιγοστή μόνο μπαρούτι και βόλια και με μεγάλη καθυστέρηση. Η επαναστατική κυβέρνηση που έδρευε στην Ύδρα και στις Πέτσες είχε ανοιχτά πολλά και κρίσιμα μέτωπα στην Πελοπόννησο και στη στερεά Ελλάδα, οπότε δεν μπορούσε να αποστείλει βοήθεια στον Βορρά. Η Μακεδονία ήταν χιλιομετρικά πολύ μακριά από τη Ρούμελη, οπότε η επαναστατική κυβέρνηση θεώρησε ότι η επανάσταση εκεί ήταν καταδικασμένη να αποτύχει. Επιπλέον το φθινόπωρο του 1821 οι ίδιοι επαναστάτες στην Νότια Ελλάδα είχαν αρχίσει να διχάζονται. Ο Ιερός Λόχος είχε ολοκληρωτικά πλέον ιτηθεί στη Μολδαβία. Οι Ευρωπαίοι είχαν καταδικάσει τη Φιλική Εταιρεία σαν οργάνωση που είχε πολιτικά κίνητρα, δηλαδή την ανατροπή του Σουλτάνου και όχι εθνικοαπελευθερωτικά. Η εξέλιξη αυτή δίχασε τους επαναστάτες της Πελοποννήσου και της στερεάς Ελλάδας που προετοιμάζονταν για τη συγκρότηση της πρώτης εθνοσυνέλευσης. Οι φιλοδοξίες τους για την ανάληψη της ηγεσίας ήταν μεγάλες. Έτσι, με αφορμή την καταδίκη της Φιλικής Εταιρείας από τους Ευρωπαίους, ορισμένοι επαναστάτες, κυρίως από την Δυτική Ρούμελη, όπως ο Μαυροκορδάτος, ο Καρατζάς και ο Νέχρης, καταδίκασαν με τη σειρά τους τη Φιλική Εταιρεία. Μάλιστα, κατά τη διάρκεια των καλεσμάτων τους για την αποστολή αντιπροσώπων από όλους τους επαναστατημένους Έλληνες που θα συμμετείχαν στην επικείμενη εθνοσυνέλευση, αυτοί απευθύνθηκαν μόνο στους επικεφαλείς της Ιεράς Κοινότητας του Αγίου Όρους, δίχως να κάνουν καμία αναφορά στον Εμμανουήλ Παπά, τον ορισμένο αρχιστράτηγο των επαναστατημένων Μακεδόνων. Η πράξη τους αυτή φανερώνει τη μη αναγνώριση του Παπά ως ανώτατου ηγέτη των επαναστατών της Μακεδονίας και ίσως να δικαιολογεί τη μη αποστολή ενισχύσεων προς αυτόν. Συνάμα φανερώνει στην πράξη την προσπάθεια διαχωρισμού τους από την Φιλική Εταιρεία, αφού ο Παπάς ήταν στενός συνεργάτης του Υψηλάντη και μέλος του κεντρικού πυρήνα της Φιλικής Εταιρείας. Στον αντίποδα, οι υποστηρικτές της Φιλικής Εταιρείας στο Νότο, κυρίως οι στρατιωτικοί και όχι οι πολιτικοί, είχαν ως επικεφαλής τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη και τον Δημήτριο Υψηλάντη, του οποίου ο αδελφός και ηγέτης της Φιλικής Εταιρείας, ο Αλέξανδρος, είχε ήδη συλληφθεί από τις Αυστριακές δυνάμεις από τα τέλη Ιουνίου μετά την ήττα του Ιερού Λόχου στο Δραγατσάνι. Επιστρέφοντας στη Χαλκιδική, μετά από 5 μήνες ηρωικής αντίστασης, οι δυνάμεις των αμυνωμένων είχαν μειωθεί περίπου στο 1/4 της αρχικής τους ισχύως. Έτσι, στις 30 Οκτωβρίου του 1821 η Κασάνδρα έπεσε. Το Νοέμβριο του 1821 ακολούθησε μία από τις αγριότερες σφαγές του αγώνα. Τα χωριά της Κασάνδρας πυρπολήθηκαν, όσοι άνδρες έπεφταν στα χέρια των Οθωμανών σφαγιάζονταν, ενώ τα γυναικόπαιδα οδηγήθηκαν στα σκλαβοπάζαρα. Στη Θεσσαλονίκη κεφάλια επαναστατών καρφώθηκαν σε κοντάρια, κοσμώντας την κεντρική είσοδο της πόλης. Η πτώση της Ιθωνίας δεν άργησε να έρθει. Ο φόβος ολοκληρωτικής καταστροφής της αγιορείτικης πολιτείας ήταν πλέον ορατός. Η Ιερά Κοινότητα αναγκάστηκε να συνθηκολογήσει και να δηλώσει υποταγή στους Οθωμανούς. Μεταξύ των όρων που αναγκάστηκαν να αποδεχθούν οι ρασοφόροι του Αγίου Όρους ώστε να γλιτώσουν από την ολοκληρωτική καταστροφή ήταν να βρουν, να συλλάβουν και να παραδώσουν στις Οθωμανικές αρχές τον Εμμανουήλ Παπά και τον ηγούμενο Ευθύμιο της Μονής Εσφιγμένου. Φυσικά η δήλωση αυτή ήταν καθαρά τυπική, όπως και σε προγενέστερο χρόνο η αποκήρυξη της Φιλικής Εταιρείας από τον Γρηγόριο τον Πέμπτο. Οι Αγιορείτες ποτέ δεν καταδίωξαν, ούτε αναζήτησαν, ούτε προσπάθησαν να καταδώσουν τον Παπά και τον Ευθύμιο. Άλλωστε, εάν ήθελαν κάτι τέτοιο θα το είχαν πετύχει κατά τη διάρκεια του Νοεμβρίου του 1821 που ο Παπάς βρισκόταν στον Άθο και δεν κρυβόταν. Η συνθηκολόγηση της Ιεράς Κοινότητας τον Δεκέμβριο του 1821 θεωρήθηκε από πολλούς σαν πράξη προδοσίας. Πάντα όμως μια τέτοια πράξη περιέχει το εξής δίλημμα. Ηρωικός αφανισμός ή επιβίωση με τη δυνατότητα ανασυγκρότησης και συνέχισης του αγώνα.
Ωστόσο οι αγιορείτικες μονές δεν γλίτωσαν από τα δεινά. Τους επιβλήθηκε βαρύς φόρος υποτέλειας. Εγκαταστάθηκε μόνιμα Οθωμανική φρουρά στην Αθωνική Χερσόνησο. Δεκάδες ρασοφόροι φυλακίστηκαν, βασανίστηκαν και θανατώθηκαν. Το πλήγμα για τις αγιορείτικες μονές ήταν τεράστιο και για το ανθρώπινο δυναμικό τους. Προεπαναστατικά, ενώ στο Άγιο Όρος διαβιούσαν περίπου 3.000 καλόγεροι, μετά το Δεκέμβριο του 1821 ο ρυθμός τους έφτανε περίπου μόλις τους 500. Οι περισσότεροι είτε είχαν πάρει τα όπλα και είχαν φύγει προς άλλες κατευθύνσεις, είτε συνέχισαν τον μοναστικό τους βίο σε διαφορετικά μέρη, είτε είχαν βρει το θάνατο πολεμώντας ή βασανιζόμενοι από τους Οθωμανούς. Ο Εμμανουήλ Παπάς, βλέποντας την ολοκληρωτική κατάρρευση και κινδυνεύοντας να συλληφθεί, κατάφερε να διαφύγει με πλοίο του Βυσβίζη από την Κασάνδρα προς το Άγιο Όρος. Μαζί του ήταν και ο ηγούμενος Ευθύμιος της Μονής Εσφυγμένου. Η ψυχική του συντριβή από την καταστροφή και την εγκατάλειψη ήταν ολοκληρωτική και οριστική. Στο ταξίδι του προς την Ύδρα πληροφορήθηκε για τη φυλάκιση της οικογένειάς του και για τη δίμευση της περιουσίας του στις Σέρρες. Όλα τούτα προκάλεσαν το τέλος του. Εμπλό και έξω από το Καβοντόρο υπέστη καρδιακή προσβολή και ξεψύχησε στα χέρια του γιου του Ιωάννη και του καπετάν Βυσβίζη. Η σωρός του αρχιστράτηγου μεταφέρθηκε στην Ύδρα που τάφηκε με τιμές στο ναό της Ιππαπαντής. Η μοίρα της οικογένειας του Εμμανουήλ Παπά υπήρξε δραματική. Η σύζυγός του Φέδρα παρέμενε στη φυλακή των Σερών μαζί με τα ανήλικα παιδιά της για 5 χρόνια. Εκεί υπέστη εξευτελισμούς και βασανιστήρια. Η μυθική περιουσία του Παπά, του πλουσιότερου ανθρώπου των Βαλκανίων, σπίτια, μαγαζιά και κτήματα, δημεύτηκε. Το αρχοντικό Παπά κάηκε και ό,τι απέμεινε όρθιο ισοπεδώθηκε από τις Οθωμανικές δυνάμεις για να μην θυμίζει την προδοσία του τραπεζίτη. Το 1826 η Φέδρα αποφυλακίστηκε μετά από την πληρωμή μεγάλου ποσού λίτρων, το οποίο συγκέντρωσαν φίλοι της οικογένειας. Έτσι της επιβλήθηκε η ποινή του κατοίκον περιορισμού της και πέθανε στα μέσα της δεκαετίας του 1830 σε ηλικία περίπου 50 ετών. Όσον αφορά τα παιδιά, τουλάχιστον τα 5 από αυτά σκοτώθηκαν για τον αγώνα. Ο πρωτότοκος, ο Αθανάσιος Παπάς, συνελήφθη από τους Τούρκους και αποκεφαλίστηκε στη Χαλκίδα το 1826. Ήταν 32 ετών. Ο τρίτος κατά ηλικιακή σειρά γιος, ο Ιωάννης Παπάς, πολέμησε στο πλευρό του πατέρα του και αργότερα στη Νότια Ελλάδα, ώσπου σκοτώθηκε στη μάχη του Μανιακίου το 1825 δίπλα στον Παπαφλέσσα. Ήταν 27 ετών τότε. Το πέμπτο κατά σειρά παιδί, ο Νικόλαος Παπάς, έπεσε στο καματερό της Αττικής, μαχόμενος στον Κιουταχή το 1827. Ήταν 24 χρονών. Ο Μιχαήλ Παπάς σκοτώθηκε σε μάχη στην Αναταλάντη και δεν ήταν μεγαλύτερος των 25 ετών. Τέλος, ο Αλέξανδρος Παπάς πέθανε από τις κακοχίες του πολέμου και παρομοίως και αυτός δεν ξεπερνούσε τα 25 χρόνια. Τα υπόλοιπα παιδιά κατάφεραν να επιβιώσουν. Ο δευτερότοκος Αναστάσιος Παπάς, που είχε πολεμήσει στο πλευρό του Αλέξανδρου Υψηλάντη και στο Μεσολόγγι, έγινε δικαστής στην Πάτρα και προστάτης των μικρότερων αδελφών του. Πέθανε σε ηλικία 62 ετών το 1852. Ο Μιχαήλος Παπάς κατάφερε να γίνει δάσκαλος. Έζησε και πέθανε στη Χαλκίδα. Ο Γιώργης Παπάς έγινε δικαστικός γραμματέας και έζησε στο Αγρίνιο και στη Βόνιτσα. Η Ελένη Παπά παντρεύτηκε τον Σεραίο έμπορο Ιωάννη Καπέτη. Λέγεται ότι αυτός ήρθε σε δικαστική σύγκρουση με τα παιδιά του Παπά για κληρονομικά ζητήματα. Ο Κωνσταντίνος, το τελευταίο παιδί της οικογένειας Παπά, αγωνίστηκε για να αναγνωριστεί ο πατέρας τους ως ήρωας από την ελληνική πολιτεία. Πράγματι, το ελεύθερο ελληνικό κράτος αναγνώρισε τον Εμμανουήλ Παπά αξιωματικό β' τάξεως, δηλαδή συνταγματάρχη το 1865, χορηγώντας στα παιδιά του ένα μικρό οικονομικό επίδομα, αφού ο ίδιος δεν βρισκόταν στη ζωή.
Όπως αναφέρθηκε, το αχροντικό του παπά καταστράφηκε από τους Οθωμανούς. Όμως διασώζεται η πατρική του οικία, αποτελώντας σήμερα μνημείο του χωριού Δοβίστα, που πλέον φέρει το όνομά του. Διάφορα προσωπικά αντικείμενα του Εμμανουήλ Παπά φυλάσσονται στο μουσείο του χωριού. Το λάβαρο του Εμμανουήλ Παπά φυλάσσεται στη Μονή Σφιγμένου. Το σπαθί του, όπως και αντικείμενα από το πλοίο Καλομήρα, φυλάσσονται στο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο στην Αθήνα. Το 1966 ένας αδειάδας του Εμμανουήλ Παπά στήθηκε στην κεντρική πλατεία των Σερών. Το 1971, πότε και συμπληρώθηκαν 150 χρόνια από το θάνατό του, πραγματοποιήθηκε η μεταφορά των λειψάνων του από την Ύδρα στις Σέρες, που τοποθετήθηκαν σε κρύπτη κάτω από τον Ανδριάντα του. Ο Εμμανουήλ Παπάς θεωρείται ο προτεργάτης της Επανάστασης στη Μακεδονία. Ο στόχος του ήταν η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης και συνάμα η δημιουργία αντιπερισπασμού για τις Οθωμανικές δυνάμεις, ώστε να βοηθήσει τον αγώνα του Ιερού Λόχου. Αν και η επανάσταση στη Μολδαβία απέτυχε, η επανάσταση του παπά απασχόλησε μεγάλες Οθωμανικές δυνάμεις στη Μακεδονία, δίνοντας πολύτιμο χρόνο στην εδραίωση της επανάστασης στην Πελοπόννησο και στη στερεά Ελλάδα. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.